Γεια σας από την φάρμα μου τη Ράχη, ονομάζομαι Παναγιώτης και διατηρώ μια μικρή φάρμα στο χωριό Ελληνικό έξω από την πόλη των Ιωαννίνων. Εδώ πέρα δέχομαι κόσμο, άφιλο κερδός, χωρίς εισιτήριο. Όποιος θέλει έρχεται να δει τα ζώα που έχει η φάρμα εδώ πέρα και φροντίζω από πολύ μικρή ηλικία γιατί έχω ξεκινήσει από βρέφος ίσως να ασχολούμαι με αυτό το όμορφο χόμπι που για μένα πλέον είναι τρόπος ζωής και όχι χόμπι. Εδώ στη φάρμα έχω πάνω από 60 είδη ζώων αυτή τη στιγμή που μιλάμε και συνέχεια φέρνω καινούργια για να μπορώ να τα διατηρώ και να τους παρέχω ένα κατάλληλο χώρο ευζωίας και καλές συνθήκες διαβίωσης για τα ζωάκια, μιας και όλα είναι αγορασμένα από εκτροφεία. Και φυσικά έχω και πάνω από 150 νομίζω είδη φυτών και της τοπικής χλωρίδας αλλά και από όλο τον κόσμο που μπορούμε επίσης να δούμε μερικά και από αυτά και να πούμε κάποια πράγματα εντυπωσιακά. Σήμερα θα κάνουμε για όσους με παρακολουθούν συνέχεια αλλά και για τους υπόλοιπους έτσι για να μαθαίνουμε ένα βιντεάκι πληροφοριών και παρουσίασης για τα μωρά παγωνάκια. Θα αναλύσουμε το μικρό παγόνι σήμερα. Εδώ πέρα θα σας βάζω και διάφορες πληροφορίες και φωτογραφίες για να γίνονται κατανοητότερα αυτά που σας λέω. Πάμε αρχικά παιδιά να δούμε τα μικρά που έβγαλα εγώ πριν 4 νομίζω μέρες ή 5. Σας τα έβγαλα την μέρα που μου τα έβγαλε, μια ώρα αφού τα έβγαλε από τη φωλιά, τα τράβηξε ένα μικρό βίντεο. Πάμε να δούμε πώς είναι τα μικρά παγόνια στη βρεφική τους ηλικία, μόλις δηλαδή βγουν από το αυγό μία μέρα μετά. Γιατί τα κλωσάει για μία μέρα για να στεγνώσουν επειδή βγαίνουν βρεγμένα και την επόμενη μέρα τα βγάζει από τη φωλιά. Πάμε να τα δούμε. Τα είδατε τα μικρά παγόνια και φυσικά εδώ έχουμε και ένα, να το δείτε από πιο κοντά. Είναι πιο ήσυχα ζωάκια και μπορούμε να το δούμε λίγο κοντά. Ένα λεπτάκι παιδιά να μην το αγχώνουμε περαιτέρω, να πάει στη μαμά του. Αυτό είναι το μικρούλι μας. Κάτσε βρε. Φωνάζει για τη μαμά του. Αυτό είναι το παγωνάκι μας. Κουκλάκι. Βλέπετε εδώ οι φτερούγες. Είναι πολύ ανεπτυγμένες. Βλέπετε παιδιά είναι 4 ημερών νομίζω από όταν βγήκε από το αυγό γιατί μια μέρα τα κλώσσουσε κιόλας. Έχουν αναπτυχθεί πλήρως τα φτερά πτήσης. Θα σε εξηγήσω μετά γιατί. Αυτό είναι το παγωνάκι μας. Κάτσε βρε. Έχω παιδιά 6. Οι παγόνες μέχρι 5 βγάζουν περίπου κατά κανόνα. Δεν είναι παρέμορφο, μα δεν υπάρχει άσχημο μωρό, πείτε μου. Κοιτάξτε τι καλό είναι. Δεν εστιάζει κιόλας. Α, δεν εστιάζει παιδιά. Το δούμε από λίγο πιο πίσω. Α, τέλεια. Νάτος. Ένα λεπτό. 2000 years later. Είδαμε παιδιά το παγωνάκι μας. Αυτές τις περιπέτειες λατρεύουμε τα ζώα. Δεν ξέρεις, ξημερώνει όποιος ασχολείται με τα ζώα. Πάμε λοιπόν να πούμε δύο πραγματάκια. Να πιάσω εγώ την άκρη μου για το μικρό παγόνι και το πώς μπορείτε να το ενηλικιώσετε πολύ εύκολα. Εγώ είμαι master πλέον, μου τον δίνω τον τίτλο στην εκτροφή παγωνιών από όταν ήρθα στην φάρμα μου, κλωσάει κάθε χρόνο η θηλυκιά και καταφέρω να ενηλικιώσω όλα τα μικρά που μου βγάζει. Να πάρω μια ράσα στη φύση.
Το παγόνι γεννάει μέχρι 5 αυγά. Τώρα στην αιχμαλωσία σε εσάς μπορεί να δείτε 15-20 αυγά. Υπάρχω, έχω μιλήσει με άνθρωπο που του είχε γεννήσει 61 αυγά σε μια περιδομία παγόνα. Έτσι είναι και θέμα διατροφής, καλύτερες συνθήκες. Πλούσια, αν τους έχεις και πολύ καλή διατροφή, νιώθουν και ασφάλεια. Αν τους παίρνεις τα αυγά, συνεχίζουν να γεννάνε αυγά, γιατί έχουν το ένστικτο να δουν τη φωλιά τους μπόλικη, ας πούμε, με τα αυγά που πρέπει, και εφόσον δεν έχει κανένα, αυτά συνεχίζουν να γεννάνε. Γι' αυτό το λόγο μπορεί να γεννήσεις και πάνω από 5 αυγά. Αλλά στη φύση το παγόνι, η βιολογία του είναι μέχρι 5 αυγά περίπου, από 2 μέχρι 5. Αυτά θα τα κλουσίσει για 28 με 30 ημέρες και θα βγάλει τα μικρά παγωνάκια που είδατε κι εσείς στο βίντεο πιο πριν και σας το έδειξα και εγώ από το χέρι. Αυτά, παιδιά, τι θα κάνετε για να τα μεγαλώσετε? Καταρχάς πάμε να πούμε πράγματα πώς είναι ένα μικρό παγόνι. Το είδατε, αλλά θέλω να σας το εξηγήσω και λίγο με φωτογραφίες. Το μικρό παγόνι, παιδιά, από όταν γεννιέται, έχει τα μικρά φτερά της πτήσης, τη φτερούγα, τα φτερά πτήσης που λέμε, που χαρίζουν το πέταγμα στα φτερά, είναι αυτά που σηκώνουν και δίνουν όθηση στο πτηνό για να κινείται στον αέρα. Είναι αρκετά ανεπτυγμένα. Δηλαδή, βλέπετε εγώ αυτό που σας έδειξα τώρα, στις 4 μέρες πόσο μεγάλα φτερά είχε και μου φύγει και από τα χέρια. Έτσι. Αυτό γιατί το κάνουν? Ένα παγόνι, παιδιά, στη φύση έχει πάρα πολλούς φυρευτές. Όσο μικρότερο σε ηλικία, τόσο περισσότερα ζώα μπορούν να το καταναλώσουν. Και γι' αυτό το λόγο η φύση τα έχει κάνει γρήγορα να αναπτύσσουν τις φτερούγες τους για να ανεβαίνουν το βράδυ πάνω. Αυτό δηλαδή που σας έδειξα εγώ τώρα, μέσα σε μία εβδομάδα, μπορεί και λιγότερο, η μάνα του θα ανεβαίνει στα κλονάρια πάνω στις κούρνιες που έχω εγώ μέσα στο χώρο τους, και θα ανεβαίνουν και τα 6 τα μικρούλια που έχω. Γιατί έχουν την τάση της ασφάλειας, νιώθουν ασφαλή πάνω στα δέντρα, ασφαλή πάνω στο ύψος, έχουν λιγότερους θηρευτές, μπορεί να είναι ένα κουνάβι, μπορεί να είναι ένα αρπακτικό νυκτόβιο πτηνό, μια κουκουβάγια, αλλά στο έδαφος θα έχουν και την αλεπού, θα έχουν και το τσακάλι, θα έχουν και την τίγρη στην Ινδία όπου ζουν, εντάξει, οπότε μειώνουν έτσι πολύ τους περισσότερους θηρευτές και είναι πιο ασφάλεια για αυτά να κουρνιάζουν το βράδυ πάνω. Γι' αυτό έχουν πολύ γρήγορη ανάπτυξη των φτερών πτήσης στα παγόνια, όπως και σε αρκετά είδη φασιανών. Το παγόνι, από όσα πουλιά έχω ασχολεί με την εκτροφή τους, είναι το νούμερο ένα. Δηλαδή μεγαλώνουν πιο γρήγορα από όλα τα υπόλοιπα είδη τα φτερά πτήσης. Το χρώμα των μικρών, είδατε, είναι κίτρινο, πράσινο, καφέ, με το καφέ να κυριαρχεί. Είναι το έδαφος των ξερών φύλων, των ξερών χόρτων, του εδάφους, των βράχων, των θάμνων, μέσα στην πρασινάδα των μικρών θάμνων ίσως κυτρινίζει, πρασινοκυτρινίζει το μικρό και δεν φαίνεται, και είναι για καμουφλάζ. Εντάξει, είναι για να μην βλέπουν τα αρπακτικά από μακριά τα μικρά και να τα καταναλώνουν, αλλιώς θα χανόταν το είδος. Γι' αυτό το λόγο η φύση τα έχει κάνει να έχουν όλα τα σκαλιστικά πτηνά, όλα τα πουλάκια που γεννιούνται στο έδαφος και μεγαλώνουν ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι περίοδος της ζωής τους στο έδαφος, οι φασιανοί, οι πέρδικες, τα ορτίκια, τα παγόνια και οι αγριόκοτες, οι αγριόγαλοι. Έχουν όλα τέτοιο χρώματα μικρά, γήινα χρώματα, για να είναι καμουφλαρισμένα. Σας τα έχω πει και σε άλλα βίντεο, αυτά όσοι με παρακολουθείτε συνέχεια, σε φασιάνους. Εντάξει, ισχύει για όλα τα σκαλιστικά πτηνά αυτή η θεωρία. Τώρα, ψηλά ποδαράκια για να μπορούν να τρέχουν. Εδώ δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έγινε τώρα. Εδώ είμαι στις ντόβες, πήγε απέναντι στα ελάφια, πέρασε πίσω από τις ντόβες, κατέβηκε από εδώ, πήγε κάτω στα ελάφια και εκεί το πιάσα και το έφερα και το ξαναείδατε. Έτσι, ολοκεντέριστο το παγωνάκι. Πάνε πάρα πολύ γρήγορα, τρέχουν πολύ γρήγορα, γιατί τις πρώτες, ας πούμε, 10 μέρες της ζωής τους πρέπει να τρέχουν γρήγορα για να μπορούν να κρύβονται σε κρυψώνες και να μην να γλιτώνουν ίσως από κάποιον θηρευτή που επιτέθηκε, όσο η μάνα προσπαθεί να διώξει το θηρευτή, που οι παγόνιες είναι αρκετά επιθετικές. Εμένα προσωπικά, οι δικοί μου, επειδή έχουν και χαρακτήρα τα παγόνια, δεν είναι επιθετικοί. Δηλαδή μπαίνω μέσα, το έπιασα, δεν ασχολήθηκε καθόλου, έκραξε λίγο, αλλά σου λέει θα το φέρει πάλι. Αλλά άλλες παγόνες από άλλους που έχω μιλήσει είναι επιθετικά ζώα και στη φύση εννοείται επιτίθονται, και είναι ένα πουλί που επίσης επιτίθεται στα μάτια το παγόνι, εντάξει. Γιατί ξέρει ότι τα μεγαλύτερα ζώα από αυτήν είναι βάλωτα στα μάτια και είναι αυτός ο στόχος που προτιμούν για να γλιτώσουν τα παιδιά τους. Δηλαδή θέλουν να τρομάξουν το θρηφτή χτυπώντας το στο ευάλωτο σημείο του, που είναι το μάτι, το πιο ευάλωτο σημείο. Λοιπόν, το μικρό παγόνι, παιδιά, της πρώτης περίοδος της ζωής του στη φύση, η μάνα του θα σκαλίζει το χώμα και θα συλλέγει έντομα, σκουλίκια, διάφορα ζωήφια, μικρά ζωάκια, ίσως σκοτώσει και ένα φίδι ή ένα τροκτικό ή έρπετα, όπως μικρές σαύρες, εντάξει. Τα παγόνια τρώνε και τέτοια ζώα στη φύση, είναι κύρια τροφή τους, δεν είναι ότι είναι συμπληρωματική. Τρώνε
φρούτα, λαχανικά, σπόρους, σιτηρά, αλλά τρώνε και ένα μεγάλο κομμάτι ζωικής προέλευσης τροφή, από έντομα και μικροοργανισμούς, μέχρι μεγαλύτερα ζώα, όπως είναι φίδια, όπως είναι τα ποντίκια, όπως είναι τα ερπετά. Εντάξει, εσείς εννοείτε πως δεν μπορείτε να ταΐσετε αυτά τα πράγματα τα παγόνια σας, θα μπορείτε όμως να πάτε σε ένα pet shop ή σε ένα μαγαζί που πουλάει δολώματα για ψάρεμα, που πουλάνε εκεί πέρα από ξηραμένα έντομα ή ακόμα και ζωντανά έντομα. Μπορείτε να τους πάρετε άλλες προέλευσες τροφής που έχουν μέσα ζωική πρωτεΐνη. Αυτές τις παιδιά, εγώ ας πούμε, μου είχε δώσει μια κυρία, επειδή θα έλεγαν σε ένα μήνα από το κτηνιατρείο της, μου έδωσε ας πούμε μείγματα για τροκτικά που μέσα είχε αυγό σε σκόνη, είχε αλευροσκόλικες και κάποια κομματάκια από φρούτα ή λαχανικά, είχε ας πούμε κομματάκια από αρακά ή και λίγο σιτάρι. Αυτό ήταν για ποντίκια, αλλά ήταν full κατάλληλο ακόμα και για τα πουλιά, γιατί μέσα σας είπα, είχε αλευροσκόλικες, κρόκο και ασπράδι αυγού και κάποια σιτηρά, απολύτως φυσιολογικά υλικά. Τα έριξα, παιδιά, πέρυσι, τα είχα θυμάμαι ρίξει τα φασιανάκια και τα πελέκησαν. Μου είχε δώσει 10 σακουλάκια και να την ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό μπορείτε να κάνετε και εσείς. Μπορείτε να πάρετε οποιαδήποτε τροφή που έχει ζωική προέλευση μέσα και να τη δώσετε τα παγόνια. Τα παγόνια στη φύση χαρακτηρίζονται τροφοσυλλέκτες. Εντάξει, γιατί περπατάνε μέσα στο δάσος και στα ξέφωτα των δάσος και συνέχεια τρώνε. Ό,τι καταναλώνετε, το καταναλώνουν τα παγόνια. Να σας πω και κάτι πολύ περίεργο και συχαμερό, αλλά έτσι είναι. Έχουν παρατηρηθεί, παιδιά, στην Ινδία παγόνια να τρώνε καθαρισίες ανθρώπων. Όσο και συχαμερό να σας ακούγεται, ίσως κάτι να τους δίνει αυτό το παγόνια ή να συλλέγουν σπόρους και τα λοιπά που μπορεί να υπάρχουν μέσα. Παραγία μου, τι λέμε, αλλά σας το δίνω σαν πληροφορία. Και τα καταναλώνουν. Δηλαδή, πάνε οι αγρότες στα χωράφια, φτιάχνουν εκεί πέρα, κάνουν τις δουλειές τους, καλλιεργούν τα σιτηρά τους. Υπάρχει καλύτερο πράγμα από τη φύση? Δεν υπάρχει. Πάνε εκεί πέρα σε ένα θάμνο, κάνουν τι κάνουν και μετά έχουν παραιτηθεί τα παγόνια να μπορούν να καταναλώνουν ένα κομμάτι, ας πούμε, από αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, θα σας το λέω σαν πληροφορία. Συγγνώμη κιόλας, τώρα ξεφύγαμε λίγο από το θέμα. Οπότε, παιδιά, τα παγόνια μας μπορούν να φάνε ό,τι οτιδήποτε, τα μικρά, αρκεί να έχει μέσα αυτό full 100% ζωική πρωτεΐνη. Για τις πρώτες 2 εβδομάδες, 15 μέρες, θα τους δίνετε σίγουρα ζωική πρωτεΐνη. Εντάξει. Είναι, θα σας πω τώρα και κάποια πράγματα, εγώ δεν τα συνιστώ, αλλά θα σας τα πω γιατί ήδη τα κάνουν πάρα πολύ. Πολλοίς κόσμος παίρνει κροκέτες για κουτάβια, ανάπτυξη για κουτάβια, τις αλέθει με το γουδί ή με σε μπλέντερ και τις δίνει σε μορφή σκόνη στα παγόνια. Εντάξει, ή κροκέτες από γάτες μπορούν να δίνουν αρκετοί. Εντάξει, αυτά ή κρεατάλευρο, αυτό που φτιάχνουν τα κοτόπουλα στο... τα κοτόπουλα παχύσεως στα εργοστάσια. Αυτά μπορείτε να τα δώσετε, δεν θα φέρουν κάποιο πρόβλημα υγείας στα πουλιά, εντάξει, γιατί είναι και αυτό φυσική πρωτεΐνη. Ειδικά το παγόνι, το οποίο είναι ένα ζώο που τρώει και θηλαστικά ζώα, μικρότερες εμπέλειες βέβαια. Εγώ όμως δεν θα το προτείνω, γιατί. Γιατί ας πούμε το κρεατάλευρο, φτιάχνεται ας πούμε ό,τι μένει από τα σφαγεία, από γουρούνια, πρόβατα, κατσίκες και αγελάδες. Στη φύση ένα παγόνι δεν μπορεί να καταναλώσει τόσο μεγάλα ζώα, έτσι. Οπότε από τη φύση του δεν μπορεί να το φάει αυτό το ζώο, οπότε καλό είναι να μην του το δώσουμε εμείς. Το ίδιο ισχύει, ας πούμε, και για τις κροκέτες που φτιάχνονται από αυτά τα υλικά. Τώρα, αν βρείτε κροκέτες οι οποίες, ας πούμε, είναι φτιαγμένες από κάτι άλλο, από ψάρι, να πω, από θηλαστικά μικρότερα, κουνέλια, ας πούμε, δεν ξέρω τι, νομίζω είναι πολύ κατάλληλη. Αν και δεν έχει, αυτό σας το λέω με πολύ σιγουριά, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα υγείας για τα μικρά, αν τα ταΐσετε με αυτό το μικρό, την διαφορετική μορφή τροφής, ας πούμε, που ταΐζονται τα κρεατόπουλα ή άλλα ζώα ή σκύλι. Απλά από τη φύση τους δεν μπορούν να το καταναλώσουν. Οπότε εγώ πάω με τη ροή της φύσης, άλλωστε αυτός είναι και ο τρόπος ζωής μου. Ό,τι γίνεται στη φύση, αυτό κάνω. Ό,τι είναι παραφύση, προσπαθώ να μην το κάνω, για να μην ξεφεύγουμε από τα όρια αυτά που μας δίνει η ζωή και η φύση, γιατί βλέπουμε ότι κάτι δεν πάει καλά όταν το κάνουμε. Οπότε, γι' αυτό το λόγο, συνιστώ μία τροφή. Το καλύτερο πράγμα που μπορείτε να κάνετε τις πρώτες 15 μέρες για να ταΐσετε τα μικρά σας είναι να βρείτε αλευροσκόλικες ή αποξηραμένα έντομα ή ακόμα και ζωντανά έντομα από...
από μαγαζιά που πουλάνε ζωντανά δολώματα για ψάρεμα, που είναι και πολύ φθηνά, και είναι νομίζω ό,τι καλύτερο. Μετά από τις 15 μέρες μπορείτε να τους βάλετε μέσα, ας πούμε θα τους βάζετε το 1/3. Τώρα και εγώ, παιδιά, δεν έχω συγκεκριμένες δοσολογίες, εντάξει, δεν σας το λέω έτσι. Μπορεί να τους βάλουμε το 1/3. Εγώ δηλαδή, αν δεν βρω, θα τους βάλω το μισό. Θα τους βάλω ζωική πρωτεΐνη. Για μένα, ας πούμε, στο μυαλό μου έχω ότι το 1/3 της διατροφής του μετά τις 15 μέρες θα πρέπει να είναι φύραμα για πουλάκια και τα 2/3 θα συνεχίζουν να είναι ζωικής πρωτεΐνης προέλευσης τροφής. Εντάξει, αλλά αν δεν βρω τόσο ζωική, αν δεν βρω, ας πούμε, αλευροσκόλικες και αυτά, θα τους πάω μισό-μισό, εντάξει, έτσι. Απλά να παίρνουν ένα μεγάλο ποσοστό ζωικής πρωτεΐνης ακόμα μετά τις 15 μέρες. Θα σας πω εγώ τώρα τα νούμερα, αν θέλει κάποιος να τα ακολουθήσει ακριβώς, αλλά εννοείται και εσείς δείτε τις δυνατότητες σας, προσαρμόστε τα, δεν παθαίνουν κάτι. Απλά θα πρέπει τουλάχιστον η μισή του τροφή να έχει ζωική προέλευση. Για εμένα, μετά τις 15 μέρες θα πρέπει τα πουλάκια να ταΐζονται με 2/3 ζωικής προέλευσης τροφή, να συνεχιστούν δηλαδή αλευροσκόλικες, αποξηραμένα έντομα ή οτιδήποτε άλλο μπορείτε να τα ταΐσετε με, από ζωικής προέλευσης τροφή, τέλος πάντων, που έχετε από ζώο, και το 1/3 με φύραμα ανάπτυξης για τα κλωσσοπουλάκια που δίνουμε, εντάξει. Μετά, ας πούμε, από τις 20 ή τον 1 μήνα που θα μεγαλώσουν αυτά αρκετά και θα έχουν φτερά και θα έχουν ξεκινήσει σωστή ανάπτυξη, μπορείτε να μειώσετε τη ζωική πρωτεΐνη, να βάλετε δηλαδή το 1/3 ζωικής πρωτεΐνη, 1/3 φύραμα τραχανά και 1/3 για φύραμα για ανάπτυξη για πουλάκια. Θα τους δίνετε μετά, ας πούμε, από τις 20 μέρες με ένα μήνα, θα τους δίνετε τα λαχανικά τους, μπορείτε να τους βάλετε μαρουλάκι που είναι θρεπτικότατο, μπορείτε να τους βάλετε πολλά φρούτα, θα σας τα γράψω εδώ πέρα που έχουν και αυτά πάρα πολλά στοιχεία που θα τους χρειαστούν. Και να σας πω και αυτό με τη διατροφή, γιατί το ξέχασα. Τα παγόνια, παιδιά, την πρώτη περίοδο της ζωής τους και μέχρι και μεγαλώνοντας τα χρειάζονται. Απλά σίγουρα όσο πιο μικρό είναι το ζώο που είναι στην ανάπτυξη, τόσο περισσότερο τα χρειάζονται. Χρειάζεται 3 πράγματα, εντάξει. Μέταλλα, βιταμίνες και ζωική πρωτεΐνη. 3 πραγματάκια που χρειάζονται τα παγόνια μας σε όλη τη ζωή τους, αλλά όσο πιο μικρό είναι η ηλικία, τόσο περισσότερο ποσότητα θέλει από αυτά τα πράγματα. Εδώ θα σας βάλω, σας έβαλα κάποια λαχανικά, σας βάζω και κάποια φρούτα τώρα για να μην γίνει και τεράστιο το βίντεο, να τα δείτε γραπτός, που έχουν πάρα πολλές βιταμίνες και είναι κατάλληλες για, για τα μικρά παγόνια, όχι αβοκάντο, στα εξωτικά τροπικά πτηνά, φρούτα που σας γράφω, όχι αβοκάντο, παιδιά, το αβοκάντο είναι τοξικό για όλα τα πουλιά, δεν το δίνουμε πουθενά, εντάξει. Σιτηρά που έχουν πάρα πολλά μέταλλα και χνοστοιχεία από σιτάρι, κρυθάρι, καλαμπόκι και τέτοια. Και ζωική πρωτεΐνη, συνεχίζουμε να ταΐζουμε τα παγόνια μας και σε μικρότερη ηλικία, όπως σας είπα, τις δοσολογίες, και σε μεγαλύτερη ζωική προέλευση, τουλάχιστον μια χούφτα την ημέρα μέσα στα δυο μας τα παγόνια, στα 4 παγόνια, 2 χούφτες, ζωική πρωτεΐνη, γιατί στη φύση την καταναλώνουν. Είναι βασική προϋπόθεση της διατροφής τους αυτό. Αυτά για τη διατροφή. Ασθένειες και μικρόβια. Τα παγόνια, παιδιά, είναι αρκετά ανθεκτικά πτηνά εφόσον έχουν πολύ καλή, ναι, εφόσον έχουν πολύ καλή συνθήκες ζωής εκεί που τα έχετε και τα φροντίζετε εσείς και τους παρέχετε ό,τι καλύτερο μπορείτε και ό,τι δυνατότερο μπορείτε να κάνετε για αυτά, για να ζουν αξιοπρεπώς. Όσο πιο καθαρά τα έχετε, όσο πιο προφυλαγμένα από τις καιρικές συνθήκες και τους θηρευτές, όσο πιο περιποιημένα τα έχετε, τους έχετε καλή διατροφή, τους έχετε πάντα πρόσβαση σε καθαρό νερό, τόσο περισσότερο δεν θα σας αρρωσταίνουν. Εγώ εδώ τα παγόνια τα έχω τελευταία 3 χρόνια, νομίζω το 21 τα έφερα, το 22, 2 με 3 χρόνια δεν έχω αρρωστήσει, δεν έχει αρρωστήσει, όχι να χάσω, να δω ένα παγόνι να έχει νυξούλες, να δω ένα παγόνι να κάνει αλόκοτη κουτσουλιά που σημαίνει ότι κάτι έχει. Δεν έχει αρρωστήσει, παιδιά, 2-3 χρόνια, που κάτω στην παλιά τη φάρμα κάθε χρόνο είχα τουλάχιστον από μία απώλεια, γιατί ήταν ακριβώς δίπλα από τις κότες, τα οποία είναι πουλιά που μεταφέρουν αρκετά μικρόβια στα υπόλοιπα πουλιά. Τέλος πάντων, οπότε αν τους παρέχετε τέλειες συνθήκες διαβίωσης, δεν θα έχετε ποτέ απώλεια ή δεν θα αντιμετωπίζετε πολύ. Εγώ δεν τους έχω κάνει εμβόλια, εντάξει. Είμαι της άποψης ότι ένα ζωάκι το οποίο ξέρω ότι δεν θα αρρωστήσει, δεν χρειάζεται
να του κάνω εγώ, ας πούμε, να το εμβολιάσω χωρίς λόγο. Μπορείτε τις πρώτες μέρες που θα γεννηθούν τα μικρά παγωνάκια, αφού μιλάμε για τα παγωνάκια, δεν χρειάζεται να τους κάνετε κάποιο εμβόλιο. Έχω ακούσει από φίλους μου ότι από τους 7 μήνες και πάνω υπάρχει μια θνησιμότητα από ασθένειες. Μπορείτε, αν θέλετε, στον 6ο-7ο μήνα να τους κάνετε διάφορα εμβόλια στο μάτι για την καταπολέμηση κοινών ασθενειών που μπορούν να κολλήσουν και κότες, μιας και ανήκουν στην ίδια οικογένεια και τα παγόνια και μπορούν να μας αρρωστήσουν από αυτό. Και φυσικά, παιδιά, να δίνετε χάπι για τα ενδοπαράσιτα ή σκόνη στο νερό, τα οποία είναι αρκετά ευάλωτα τα παγόνια. Είναι το δεύτερο ζωάκι εδώ στη φάρμα που έχω παρατηρήσει εγώ ότι είναι πιο ευαίσθητο, αλλά εγώ από την καινούρια φάρμα που διατηρώ, ας πούμε, μια σταθερή θεραπεία, δεν έχω αντιμετωπίσει κανένα πρόβλημα. Οπότε, αν θέλει κάποιος να κάνει κάποια εμβόλια, ίσως επειδή έχει δίπλα τις κότες του, έχει πολλά πουλιά, ή δεν, ο χώρος που τα έχει τα παγόνια του δεν αερίζεται καλά, έτσι, κάποιες φορές αμελεί την καθαριότητα, θα πρέπει λίγο να κάνει αυτά τα συγκεκριμένα εμβόλια. Αν και, παιδιά, αν θέλετε να μ' ακούσετε, το α και το ω στις ασθένειες και στα μικρόβια είναι η καθαριότητα. Εάν έχετε τα ζώα σας μέσα στις κουτσουλιές τους και τρώνε την τροφή τους από κάτω και τρώνε και μαζί περιττώματα, δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή, και εμβόλιο να το κάνετε. Κάποια στιγμή το ζώο θα είναι ευάλωτο ή θα κρυώνει το χειμώνα με τις χαμηλές θερμοκρασίες, θα ζεσταίνεται πολύ το καλοκαίρι με τις πολύ υψηλές θερμοκρασίες, και γι' αυτό το λόγο θα είναι ευάλωτος ο οργανισμός και κάποια στιγμή θα προσβληθεί και θα σας ψοφήσει. Οπότε, να δώσετε πολύ μεγάλη βάση στις συνθήκες που τα διατηρείτε τα μικρά παγωνάκια, όπως και τα ενήλικα παγόνια, και να μην χρειάζεται να κάνετε κανένα εμβόλιο. Μου κλείνει από μπαταρία, παιδιά, το κινητό. Μπορείτε να δείτε μια διαφορά, ας πούμε, στο φωτισμό, γιατί άμα μου κλείσει θα το βάλω να φωτίσει μισή ώρα εδώ στη φάρμα που χορεύουμε στο ενηδρίο και θα το γυρίσω μετά το τέλος. Οπότε μπορείτε να δείτε μια αλλαγή στο φως της μέρας, ας πούμε, γιατί θα έχει περάσει λίγο η ώρα. Τέλος, παιδιά, θα κλείσουμε. Μπορεί να το κλείσουμε κιόλας, μπορεί να προλάβουμε. Τέλος, παιδιά, ήθελα να σας πω για τον τρόπο που θα τα φυλάξετε τα μικρά παγωνάκια, εντάξει. Θέλω, παιδιά, ο χώρος που να έχετε τα παγόνια σας και για να μπορέσετε να τα μεγαλώσετε με επιτυχία και αυτά να είναι full καθαρός, όπως είπαμε. Να έχουν τα παγόνια μας πάντα πρόσβαση σε καθαρό νερό, ειδικά τώρα το καλοκαίρι. Θα πρέπει να έχετε πάντα καθαρό νεράκι μέσα και κρύο για να πίνουν τα μικρά παγωνάκια μας. Ένα το πιατάκι τους και κάτω τροφή μπορείτε να ρίξετε, γιατί η παγόνα πάει και σκαλίζει το χώμα και τρώνε από εκεί τα παγωνάκια. Είναι η φύση τους μέσα, εφόσον είναι καθαρό το δάπεδο, έτσι να μην έχει κουτσουλιές. Όπως είδατε και εμένα μέσα που γλύφεις κάτω το κλουβί τους, το χώρο που ζουν. Να είναι ανοιχτός ο χώρος όσο έχει ζέστη, παιδιά, να μπαίνει μέσα καθαρός αέρας, αλλά να μην είναι, να υπάρχουν και κάποια σημεία προφύλαξη να μπορεί η παγόνα να τα μαζέψει και αν έρθει ένα γεράκι, αν περάσει ένα παλιό γάτι απ' έξω και μπορεί να θέλει να τα πειράξει και αυτά, αν και η παγόνα δεν θα το αφήσει. Γι' αυτό το λόγο μπορείτε να έχετε έναν τέτοιο χώρο, έτσι, για να μεγαλώσετε τα μικρά πουλάκια. Εγώ τώρα, κοιτάξτε τι έγινε. Εμένα σήμερα είναι 21 Ιουλίου. Σήμερα κλώσισε, ας πούμε, τέλη Ιουνίου η θηλυκιά μου. Σήμερα 21 Ιουλίου έβγαλε τα μικρά της. Εμένα, παιδιά, τον Οκτώβριο, ας πούμε, που θα ξεκινήσουν προς το τέλος του μήνα να έχουμε κρύο εδώ στην Ήπειρο, μπορεί τα παγόνια να μην έχουν φτάσει σε μια ηλικία που να έχουν αναπτύξει πλήρως το φτερωμά τους και να κρυώνουν. Τι θα πρέπει να κάνω εγώ? Να τα προφυλάξω από το κρύο, κλείνοντας ένα μεγάλο κομμάτι του χώρου τους με νάιλον για να εμποδίσουμε τον κρύο αέρα να μπαίνει μέσα. Αν και νομίζω τριών μηνών, δηλαδή Ιούλιο τα έβγαλα εγώ, Αύγουστο, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, πούμε, που έχουμε καλέσει, άνε 4 μηνών θα έχουν φτερά, αλλά σε περίπτωση, πούμε, που η δική σας παγόνα τα έβγαλε τέλη Αυγούστου ή και το Σεπτέμβριο, γιατί κάτι έγινε και τότε τη ήρθε, θα πρέπει να ξέρετε ότι το χειμώνα στις κρύες περιοχές θα πρέπει να τα προφυλάσετε από κρύο. Το έχω πάθει με πάπιες, παιδιά, αυτό. Άργησε η πάπια να μου βγάλει μικρά, τα έπιασε ο χειμώνας στα παπάγια και είχα κανένα δυο απώλειες και μετά τα πήρα, τα έβαλα μέσα σε ένα χώρο με κλεισμένο νάιλον και αυτά και γλίτωσα τα υπόλοιπα παπάγια. Γι' αυτό, λίγο, επειδή τα παγόνια ζουν σε περιοχές στην Ινδία, έχει 6 μήνες βροχές, 6 μήνες ζέστη. Δεν έχουν χειμώνα και αυτά, αν και το πουλί προσαρμόζεται. Έτσι, στην Ευρώπη υπάρχει χιλιάδες χρόνια που είναι ξημερωμένο το παγόνι, έχει προσαρμοστεί πλήρως, αλλά καλό είναι εσείς να πάρετε τα μέτρα σας για να μην χάσετε κανένα παγωνάκι. Αυτά από εμένα, μάλλον το προλάβαμε το κινητό, από περιέργεια, παιδιά, γιατί ήμουν σίγουρος ότι δεν θα το προλάβω. 3%.
Εντάξει, θα το προλάβουμε να το κλείσουμε. Λοιπόν, αυτά από εμένα. Αν κάνετε αυτά, παιδιά, θα μεγαλώσετε τα παγωνάκια σας όλα. Εμένα κάτι μου λέει ότι θα τα δείτε όλα τα παγωνάκια ενηλικιωμένα. Ήδη δηλαδή είναι στις 4 μέρες και τα έχω και τα 6. Τώρα εντάξει, ίσως επειδή και από τη φύση της το παγόνι δεν βγάζει πάνω από 5, ίσως μια-δύο απώλειες μπορεί να τις έχεις, γιατί έχει, έχει περισσότερα από ό,τι ας πούμε βγάζει κανονικά. Αλλά νομίζω ότι θα τα πάμε καλά. Ό,τι και να είναι, πιστεύω ότι θα έχουμε πολύ μεγάλη επιτυχία. Αυτά από εμένα, διατροφή παιδιά, πολύ καλή καθαριότητα, καλές συνθήκες διαβίωσης στα πουλάκια σας, θα μεγαλώσετε τα δικά σας παγόνια. Ελπίζω να τα είδατε τα παγωνάκια εδώ και στις φωτογραφίες που σας τα έδειξα και να σας είπα και πολλά μυστικά για τη διατροφή τους, για να τα καταφέρετε να τα ενηλικιώσετε. Ξέρω ότι ψάχνετε πάρα πολύ για τα παγόνια στο YouTube, βλέπω πολλά σχόλια στα βίντεό μου, μου στέλνετε και πολύ μετά μήνυμα να μου πείτε ας πούμε να σας αναλύσω περισσότερα πράγματα σε μήνυμα ή να σας πω κάτι παραπάνω από ό,τι ας πούμε δεν είπα στο βίντεο. Αυτό το βιντεάκι νομίζω ήταν υπεραναλυτικό και αρκετά γρήγορο, μιλούσα και γρήγορα έτσι μπόλικες πληροφορίες εδώ για να πάρουμε. Αυτά από εμένα, να περνάτε τέλεια, έχω αρκετά ωραία πράγματα να γυρίσουμε εδώ πέρα, έχει πέσει πολύ η κίνηση εδώ στη φάρμα, ο κόσμος πηγαίνει για μπάνιο, αλλά νομίζω ότι έχω αρκετό χρόνο εδώ να κάνω εργασίες, μιας και είμαι μόνος μου ή έρχεται ας πούμε μία παρέα το πολύ και έχουμε και αρκετό χρόνο να βγάλουμε βίντεο, γιατί με χάσατε λίγο και αυτό με τα ατυχήματα και αυτά. Αυτά παιδιά από μένα, περνάτε τέλεια μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά και καλά μπανάκια. Να πάμε κι εμείς κανένα, γιατί βράσαμε εδώ στο χωριό, δεν έχουμε τόσο ζέστη στα Γιάννα, αλλά εντάξει. Έχουμε το 36-37, το φτάνει εδώ. Φιλιά πολλά παιδιά, γεια σας.